Searched for love when the night came and it closed in. I was alone, but you found me where I was hiding, and now I'll never ever be the same. Στον δύσκολο δρόμο σου δεν είσαι μόνος. Είμαστε μαζί σου. Σύλλογος Εθελοντών κατά του καρκίνου Καβάλας. Γίνε και εσύ μέλος του συλλόγου και βοήθησε να νικήσουν εκείνοι που δίνουν μάχη με τον καρκίνο. Θεράπευσέ τους με την αγάπη σου. Κύριε Κοκοτζή, στο δύσκολο δρόμο δεν είσαι μόνος σου. Το δηλώσατε κι εσείς, το δηλώνει και το μήνυμα μέσω του τηλεοπτικού σποτ. Ποιο ήταν αυτό, το μήνυμα αυτό που θέλετε να περάσετε, κλείνοντας τους φίλους τηλεθεατές, που είτε είχαν, είτε έχουν, είτε μπορεί να χτυπήσει την πόρτα τους κάποια στιγμή, γιατί το πρόβλημα μπορεί να γίνει αυτόματα και δικό τους και δικό μας, όλων. Λοιπόν, πρώτα να προσέχουν τον εαυτό τους και να κάνουν προληπτικές εξετάσεις. Είναι το α και το ω για μένα. Αν όμως παρόλα αυτά διαγνωστεί καρκίνος, να μην πανικοβληθούν. Δεν υπάρχει πανικός. Υπάρχουν μέσα που πλέον πια μπορεί να θεραπευτεί. Να είναι αισιόδοξοι και πιστεύω ότι όταν έχεις αισιοδοξία και θετική σκέψη, μπορείς να παλέψεις τα πάντα. Και προπαντός να μην το κρατήσουν κρυφό. Πάνω απ' όλα. Γιατί αυτό που λέει και το μήνυμα, δεν είσαι μόνος. Δεν είμαστε μόνοι. Υπάρχουν άνθρωποι που μας αγαπάν και μπορούν να μας φροντίσουν. Μάλιστα. Κύριε Μελετιάδη, κλείνοντας, ναι. Τι να πω. Να μην τους στερήσουμε την ευκαιρία να μας συμπαρασταθούν. Και δεν έχουμε να πούμε κάτι άλλο. Πιστεύω τα μηνύματα από το σποτ και αυτά τα οποία λέχθηκαν, ας τα βάλουμε βαθιά μες στην καρδιά μας, μέσα στο μυαλό μας και ας μας βοηθήσουν να γίνουμε καλύτεροι άνθρωποι στην καθημερινότητα, να απολαύσουμε πραγματικά την κάθε στιγμή συνειδητά και να μην είναι απαραίτητο κάθε φορά να συμβούν συνταρακτικά γεγονότα στη ζωή μας για να πούμε κάποιον ότι τον αγαπάμε, κάποιον το ότι θέλουμε να είμαστε πιο κοντά του. Δηλαδή αυτή τη στιγμή να τα εκφράζουμε τώρα και να τα απολαμβάνουμε στην καθημερινότητά μας. Έτσι, γιατί δεν είναι απαραίτητο πραγματικά να έρθει μια ασθένεια ή κάποιο τραγικό ή ιδιαίτερο γεγονός για αυτό το πράγμα. Έτσι λοιπόν, στην καθημερινότητα, συνειδητά να απολαμβάνουμε την παρουσία των ανθρώπων και να μοιράζουμε το χαμόγελο και την αγάπη μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και τους δύο, κυρία Κοκοτζή, για την κατάθεση ψυχής που τολμήσατε έστω και να... Γιατί είναι σπάνιες οι περιπτώσεις που βγαίνουν, γιατί είναι το 2013 αποτελεί για κάποιους ακόμα ταμπού, κύριε Μελετιάδη, ενώ για την κυρία Δέσποινα Κοκοτζή δεν αποτελεί ταμπού, είναι... Τι να πω. Εγώ ευχαριστώ και που μου δώσατε την ευκαιρία να το εκφράσω. Αλίμονο. Σας ευχαριστώ πολύ και τους δύο. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστώ. Η μαγεία υπερβαίνει τη λογική.